Χαίρετε! Στο βίντεο αυτό θα γίνει μια σύντομη παρουσίαση του προγράμματος επεξεργασίας ομιλίας και ήχου Soundation. Το λογισμικό αυτό είναι διαθέσιμο δωρεάν και λειτουργεί μέσα από το browser όπως ο Chrome ή ο Firefox. Έτσι, είναι διαθέσιμο για οποιοδήποτε λειτουργικό σύστημα. Να αναφερθεί στο σημείο αυτό ότι το συγκεκριμένο βίντεο δεν πρόκειται για tutorial που θα εμβαθύνει στις διάφορες λειτουργίες του λογισμικού, αλλά θα γίνει μια γρήγορη επίδειξη των βασικών δυνατοτήτων του. Ακόμα θα εστιάσουμε κυρίως στην επεξεργασία ομιλίας και όχι τόσο ήχου ή μουσικής. Για να ξεκινήσετε, χρειάζεται να δημιουργήσετε λογαριασμό. Εδώ μπορούμε να δούμε και τα διάφορα συνδρομητικά πλάνα που είναι διαθέσιμα για εμάς. Εσείς μπορείτε να επιλέξετε όποιο είναι κατάλληλο τις ανάγκες σας, εμείς όμως θα παραμείνουμε στο δωρεάν. Έχοντας πλέον συνδεθεί με τον νέο λογαριασμό μας, μπορούμε να κατευθυνθούμε στο Studio, όπου και θα ξεκινήσουμε τη διαδικασία της επεξεργασίας. Αυτή λοιπόν είναι η πρώτη οθόνη που βλέπουμε μόλις μπούμε στο Studio. Μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα νέο κομμάτι, επιλέγοντας ένα από τα templates, ή να ανοίξουμε ένα παλαιότερο κομμάτι που πιθανώς έχουμε δημιουργήσει. Εμείς θα επιλέξουμε το blank template, μιας και τα υπόλοιπα αφορούν κυρίως μουσική, ενώ εμείς θα εστιάσουμε κυρίως στην ομιλία. Αυτό είναι το κύριο περιβάλλον στο οποίο θα εργαζόμαστε. Στο πάνω μέρος της οθόνης, αν κατευθυνθούμε στο File και επιλέξουμε την επιλογή Import Audio File, μας δίνει την επιλογή να ανεβάσουμε ένα ηχητικό αρχείο από τον υπολογιστή μας. Υποστηρίζονται τα περισσότερα formats όπως WAV και MP3. Στη συγκεκριμένη περίπτωση θα ανεβάσουμε ένα κομμάτι από το Audio Library του YouTube ώστε να αποφύγουμε πιθανά προβλήματα με copyrights. Το αρχείο που μόλις ανεβάσαμε έχει προσθεθεί σε ένα νέο audio channel. Μέσα από τα audio channels έχουμε διάφορες δυνατότητες όπως την αύξηση και την μείωση της έντασης του ήχου. Στο κάτω μέρος της οθόνης βλέπουμε διάφορα κουμπιά που έχουν να κάνουν με την αναπαραγωγή του αρχείου. Ας πατήσουμε λοιπόν το play για να δούμε ότι το αρχείο που ανεβάσαμε έχει περαστεί σωστά. Πατώντας εδώ μπορούμε να αλλάξουμε τη χρονική διάρκεια σε δευτερόλεπτα. Σε περίπτωση που δεν θέλουμε να ανεβάσουμε κάποιο υπάρχον αρχείο, μπορούμε να καταγράψουμε τη δική μας φωνή. Αυτό μπορεί να επιτευχθεί επιλέγοντας πρώτα ένα audio channel και στη συνέχεια πατώντας το κουμπί Record. Όπως βλέπουμε, η καταγραφή έχει ήδη ξεκινήσει και θα συνεχίσει μέχρι να ξαναεπιλέξουμε το Record. Έχοντας πλέον πολλαπλά audio channels, μπορούμε να αναπαράγουμε διαφορετικά αρχεία ταυτόχρονα. Όπως βλέπουμε, η καταγραφή έχει ξεκινήσει και θα συνεχίσει μέχρι να ξαναεπιλέξουμε το Record. Ακόμα από το πάνω μέρος της οθόνης μπορούμε να επιλέξουμε μια περιοχή η οποία πατώντας πάνω σε αυτή θα αναπαράγεται συνέχεια. Για παράδειγμα, όπως βλέπουμε, η καταγραφή έχει ξεκινήσει και θα συνεχίσει μέχρι να ξαναεπιλέξουμε το Record. Ακόμα έχουμε τη δυνατότητα να αποκόψουμε ένα μέρος από ένα συγκεκριμένο κομμάτι επιλέγοντας το κουμπί εδώ και έπειτα τη χρονική στιγμή που επιθυμούμε. Μία τελευταία αρκετά χρήσιμη λειτουργία που έχει να κάνει με την επεξεργασία ομιλίας και με την οποία θα ασχοληθούμε την υπόλοιπη ώρα που μας απομένει είναι η εφαρμογή διαφόρων εφέ, τα οποία μπορούμε να βρούμε στα audio channels εδώ. Όπως βλέπετε έχουμε διάφορες επιλογές, εμείς όμως θα εστιάσουμε κυρίως στο filter, parametric equalization, αλλά και compressor. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με το filter. Επιλέγοντας την επιλογή High Pass, αφαιρούνται οι συχνότητες που είναι κάτω από ένα συγκεκριμένο κατόφλι που θέτουμε από εδώ. Η ανθρώπινη φωνή δεν φτάνει κάτω από τα 80 Hz, οπότε συνηθίζεται να χρησιμοποιούνται τιμές στο εύρος αυτό ως κατόφλι. Με τον τρόπο αυτό μπορούμε να αφαιρέσουμε αρκετό θόρυβο από το περιβάλλον χωρίς να επηρεάσουμε τη φωνή του ομιλητή. Ας συνεχίσουμε το compressor, το οποίο είναι ένα ιδιαίτερα χρήσιμο φίλτρο, μιας και μειώνει τη διαφορά μεταξύ των πιο υψηλών σε ένταση σημείων από τα πιο χαμηλά. Στο παράθυρο αυτό μας δίνονται διάφορες επιλογές που μπορεί να επηρεάσουν τη λειτουργία του φίλτρου, όπως εμείς θα μείνουμε στο preset vocals που βρίσκουμε από εδώ. Τέλος, το parametric equalization είναι ένα από τα πιο χρήσιμα φίλτρα στην επεξεργασία ομιλίας, όμως στη συγκεκριμένη περίπτωση στη δωρεάν έκδοση δεν είναι διαθέσιμο για εμάς. Παρ' όλα αυτά, έχουμε τη δυνατότητα να δούμε σύντομα τη λειτουργία αυτού, όμως ό,τι αλλαγές κάνουμε δεν θα αποθηκευτούν στο τελικό αρχείο. Μέσα από αυτό μπορούμε να χωρίσουμε τον ήχο σε διαφορετικά εύρη συχνοτήτων και στη συνέχεια να τονώσουμε την ένταση σε καθένα από αυτά. Εδώ έχουμε διάφορα presets τα οποία μας επιτρέπουν να κάνουμε κάτι τέτοιο. Με τις κατάλληλες ρυθμίσεις μπορούμε έτσι να κάνουμε πολύ πιο ευδιάκριτο τον λόγο στην ομιλία μας. Ας δούμε λοιπόν τι αλλαγές έχουμε κάνει πλέον στο αρχείο μας. Για να το κάνω αυτό, θα αντιγράψω το συγκεκριμένο αρχείο σε ένα άλλο audio channel το οποίο δεν έχει τα effects που μόλις προσθέσαμε.
Ακόμα θα σύρω αυτό το αρχείο προς τα δεξιά, ώστε να παίξει αμέσως μετά από το πρώτο αρχείο από πάνω. Ας πατήσουμε λοιπόν το play για να δούμε τις διαφορές. Όπως βλέπουμε, η καταγραφή έχει ήδη ξεκινήσει και θα συνεχίσει μέχρι να ξαναεπιλέξουμε το record. Όπως βλέπουμε, η καταγραφή έχει ήδη ξεκινήσει και θα συνεχίσει μέχρι να ξαναεπιλέξουμε το record. Αν και η διαφορά δεν είναι τόσο αισθητή, η φωνή μας είναι αρκετά πιο καθαρή και δυνατή. Σε περίπτωση που έχουμε τελειώσει με ό,τι επεξεργασίες θέλουμε να κάνουμε στα αρχεία μας, μπορούμε να κατευθυνθούμε στο File, Export Audio για να αποθηκεύσουμε το αρχείο μας. Δυστυχώς με το δωρεάν έκδοση αυτή είναι η μόνη επιλογή που έχουμε για το ηχητικό αρχείο που θα αποθηκεύσουμε και παντού στο Export κατεβαίνει πλέον το αρχείο μας. Αυτά λοιπόν είχα να παρουσιάσω για την πλατφόρμα Soundation. Γενικά είναι ιδιαίτερα εύκολη στη χρήση και σε συνδυασμό με το γεγονός ότι έχει αρκετές λειτουργίες διαθέσιμες δωρεάν, αλλά και το ότι είναι αρκετά ελαφριά και διαθέσιμη σε browser, την κάνουν μια ιδιαίτερα ελκυστική επιλογή. Έγινε παρουσίαση ενός μικρού μόνο μέρους των δυνατοτήτων του, μιας και αφορά κυρίως την επεξεργασία και μίξη μουσικής, αλλά για αυτά μπορείτε να βρείτε περισσότερα σε άλλα βίντεο ή και στο ίδιο το site τους. Αυτά από εμένα, ευχαριστώ για την προσοχή σας.